Λοιπόν, λαλή, οι ερωτήσεις είδαμε. Τάχα, πότε είσαι πιο alert, λαλή, τη νύχτα ή το πρωί? Τι είναι alert? Ενώ σου... Όχι τι σου αρέσει παραπάνω, πότε θεωρείς ότι ο εαυτός σου είναι καλύτερος, ας πούμε, τη νύχτα ή τη μέρα μπορείς να κάνεις, ας πούμε, πιο πολλά πράγματα, ή τη νύχτα. Γιατί είναι στάζ. Ενώ δεν μπορώ να κάτσω να φτιάξω στάζ. Να βγω έξω τη νύχτα, αλλά να σου νυχτάζω, επειδή νυχτάζω την ώρα, ούτε τη μέρα βοηθήσουμε παραπάνω και να κάνεις τις δουλειές που έχεις να κάνεις και να διαβάσεις. Να πάνε μέρα να νομίζεις ότι έχεις ακόμα περιθώριο να κάνεις κάποια πράγματα, αλλά ανοιχτός είναι... Άρα δεν είσαι από τους ανθρώπους που πιστεύουν ότι ας πούμε η νύχτα είναι καλύτερη για όλα, ενώ σου κάποιος μπορεί να προτιμά να διαβάζει από τις 11 τη νύχτα στις 7 το πρωί, ας πούμε, παρά από τις 7 το πρωί στις 9 η νύχτα. Αυτό το κάνω. Και ποιο είναι το αγαπημένο σου πράγμα να τρώεις όσον αφορά ενώ σου μεταξύ λαχανικών, κρέατος και που το ζυμαρικά, ποιο είναι το αγαπημένο σου? Ζυμαρικά. Τα ζυμαρικά? Ναι, εντάξει, αρέσκουν τα λαχανικά, τα σαλάτες. Αλλά εντάξει, δεν θα τα τρώω. Αλλά θα έκανα σπίτι μου να κάνω. Αλλά αν να πάω έξω, μπορεί να φάω. Ενώ να θέλω να φάω. Αλλά προτιμώ το κρέατα, το κοτόπουλο, ας πούμε κάτι. Με ρύζι, ζυμαρικά ή οτιδήποτε. Και πού προτιμάς να είσαι, ας πούμε, έξω ή μέσα γενικά? Θα στέλνω τη διάθεση. Αρέσκει να πω εγώ σαν το απόγευμα και τη νύχτα να μείνω σπίτι. Ενώ προτιμώ να μαζευτούν κάτι, να φάνε κάτι όλοι μαζί, να δεις έναν διευθυντή ή να πλάρισεις λίγο ή κάτι, παρά το να φύγει. Ενώ αρέσκει να πω έξω να πω να φάω και να έρθω σπίτι να σπίτι. Μου αρέσκει πάρα πολλά να πηγαίνω να φάω, να πηγαίνω παρακάτω να πω να έρθω σπίτι κάτι. Εν έχω κίνδυνο να δεξιμού μπορεί να έρθει αυτός άλλος. Αλλά αρέσκει μου να πάω να φάω κάπου και μετά... Ενώ πρέπει να έχω πολύ νωρίς. Για να πω έξω τη νύχτα, να πάω σε καφέ, να πάω να φάω κιόλας. Ναι, αλλά αν πάει σε ένα καφέ, ας πούμε, ή σε ένα εστιατόριο ή γενικά, ας πούμε, στη μέρα σου προτιμάς να είσαι έξω, στον εξωτερικό χώρο ή ενώ θα πάει σε ένα καφέ να κάτσεις μέσα ή έξω, ας πούμε. Προτιμώ έξω. Ενώ άμα ο καιρός επιτρέπει κάτι οτιδήποτε, προτιμώ. Πολλά πιο. Ενώ σου να προτιμούσες, ας πούμε, να βρέσεις το σακάκι σου και να κάτσεις έξω, ας πούμε, και απλά να βράζεις με το σακάκι σου ή απλά να βγάζεις το σακάκι σου και να κάτσεις μέσα από ζεστά και ξέρω εγώ. Έτσι δεν εξαρτάται από την ατμόσφαιρα που έχει ο συγκεκριμένος στόχος που είναι να πάει και από το πόσο γρήγορα. Γενικά κρυώνω εύκολα. Οπότε προτιμώ να είναι κάπου ζεστά και να με φορώ το σακάκι μου. Αλλά γενικά, στην αρχή παραπάνω το έξω. Αλλά αν είναι το θέμα τριάδα ή κάτι, δεν ξέρω. Θα φέρω από τον τόπο, από την ατμόσφαιρα που επικρατεί, που το είναι. Άρα σε ποια θερμοκρασία να θεωρήσεις τον εαυτό σου? Ας πούμε, πού είσαι πιο άνετα, άμα είναι πυρά, άμα είναι κρυάδα, τι προτιμάς παραπάνω, ας πούμε, να πυρώνεις ή να κρυώνεις? Κρυώνεις. Έχει που λένε ότι προτιμούν να κρυώνουν γιατί άμα κρυώνεις μπορείς να κάνεις κάτι για να ζεστάσεις. Αλλά προτιμώ να είναι πυρά. Νομίζω. Όχι το αστικά όμως, να πυρώνεις και να μην μπορείς να απολύσεις κάτι. Αρέσκει σου να βρέσεσαι, ενώ σου να σε πειράζει να μάνει βρέσει να μην κρατάς ομπρέλα. Ναι, γιατί είναι έχω ομπρέλα, οπότε ποτέ δεν έχω ομπρέλα.
Αλλά μου αρέσει. Άμα βρέσει το περπατώ μέσα στα νερά, δεν ξέρω να μου το πάρα πολλά, αλλά μου αρέσει κάποιος μέσα να μου φωνώσει κάτι. Τούτον το στυλ βρέχομαι, έμπω. Αλλά σου δεν θα μου ενοχλήσει να περπατήσω μέσα στα νερά 5 λεπτά. Να βάλω δεν ξέρω τι να τα νερά όμως που να σου πω την παπούτσια μας ή κάτι. Αλλά δεν με ενοχλεί. Άρα γενικά σου αρέσει κι όμως. Γενικά, ναι. Δεν μ' αρέσει να βρέχομαι με κάτι, ενώ με κατσό. Πώς μεταφράζουμε τον εκατσό στα αγγλικά. Ενώ δυσκαστούν. Μάλιστα. Και έτσι πώς να θεωρήσεις τον εαυτό σου, ας πούμε, ήσυχο, ήρεμο, ήσυχο όσον αφορά ενώ σου είσαι από τους ανθρώπους που μιλούν πολλά, είσαι ήρεμος άνθρωπος, ας πούμε, ή νευριάζεις εύκολα, ή γενικά, ας πούμε... Ήρεμη, μπορώ να με πω, όχι χαμηλό, αλλά δεν είμαι κοινόν το χάρτη άνοιγμα, ενώ που παντού όπου είναι να πάω να αρχίσω να κάνω πάσα που είναι να... Είμαι κοινωνική, εντάξει, ενώ αντρέπομαι κάποιος να μιλήσω, αλλά είμαι κοινωνικό να το πω. Και δεν είναι χαμηλό τώρα, αλλά δεν είναι το υπερβολικά κοινωνικός, που να μην είναι όλος, να φτιάξει όλος, είναι νορμάλ. Και θεωρείς τον εαυτό σου, ας πούμε, έναν άνθρωπο που κινείται ή που στρογγυλοκάθεται στον καναπέ συνέχεια και τον πειράζει, ας πούμε. Στρογγυλοκάθεται αυτό. Αλλά δεν μπορώ να το δω. Εννοείς να θέλεις σε κάποια φάση να αρχίσεις γυμναστήριο ή κάτι, αλλά σου αρέσει, ας πούμε. Όχι, αρέσκει. Αρέσκει με πάρα πολλά να ασχολούμαι με κάτι. Ή και με χωρώνει να μ' αρέσκει πάρα πολλά να ασχολούμαι και γυμναστήριο να αρέσκει να παίρνω. Απλά είναι τα φάση βασική με τη διαδικασία να πάω. Ενώ αν το είχα δαμέ, ήταν να πηγαίνω κάτι μετά. Απλά αν ήταν έξω από το σπίτι μου να πηγαίνω, βασκούμε. Ένα βασκούμε να πηγαίνω. Αλλά αρέσει να κάνω να πηγαίνω δουλειά. Ή χωρώ Γενικά αρέσκει σου να είσαι με κόσμο, ενώ σου είσαι άνθρωπος που προτιμάς να είσαι μόνη σου, ας πούμε, απολαμβάνεις το να είσαι μόνη σου ή να σου άρεσε, ας πούμε, να είσαι συνέχεια με κάποιους ή την πιο πολλή ώρα, τέλος πάντων. Συνέχεια όχι, αλλά μου αρέσει. Πάντα, αλλά δεν μ' αρέσει. Ξάβε μου. Δεν μ' αρέσει να είμαι μόνη μου. Δεν μπορώ όμως να είμαι συνέχεια με κάποιον, αλλά δεν μπορώ να πω να μπορώ να είμαι μόνη μου. Κάθε μέρα. Η ούλη μου. Δηλαδή να ξαναμιλήσω με κάποιον, να πάω να δω κάποιον, να έχει κάποιον βασκούνι. Ειδικά τώρα που ζω να μην που είσαι μόνη σου να το βάζει. Άμα να χωθείς τι κάνεις. Άμα να χωθείς τι κάνεις, ας πούμε φωνάζεις, κάνεις κάτι για να αποσπάσεις τον εαυτό σου. Απλά μιλώ πολλά. Ενώ δεν μπορώ να αντιμετωπίσω εύκολα. Ενώ άμα είναι αγχωμένη, νιώθω συνήθως το πράγμα ότι το λέω, ενώ ότι ξέρω ότι είναι να σας λέω αυτό. Αλλά να σου δεν μπορώ να είναι αγχωμένη, μάλλον διπλά να περιπέξει κάτι. Όχι επειδή είναι αγχωμένη, γενικά να με αστιέψει οτιδήποτε, μπορεί να είναι πειράζει αυτό. Να πω, εντάξει, θα κάνει αυτό. Και άμα είσαι σε αυτή την κατάσταση να βυθιστείς, ας πούμε, ή να βυθιστείς, ενώ σου
να μείνεις, ας πούμε, να νιώθεις έτσι ώσπου να περάσει εκείνο που πρέπει να περάσει για να σταματήσεις να νιώθεις έτσι ή να κάνεις κάτι εσύ. Να προτιμήσω να πάω κάπου που έχει κόσμο για να μου αποσπάσει λίγο το πνεύμα να ξεχάσει τι είναι το πράγμα για το πρόβλημα. Αυτό είναι που δεν ήθελα να έχω κάποιον για μένα να το μιλώ και να μου μιλά. Αλλά μπορεί να έχεις αυτό που να νευριάσει αυτό. Δεν ξέρω εξαρτάται γιατί πρέπει να είναι αυτό. Αλλά το μόνο που είναι ότι θέλω κάποιον να του μιλώ για να ξεχνιέμαι. Μα νευριάζεις. Αν νευριάζω εντάξει να πει ηρωνεύκουν πάρα πολύ. Τον άλλον αυτό. Με τον οποίο είναι άλλο. Ενώ να κάνω νευρά, αλλά μπορεί να μην είναι ο οποίος να φτιάξει να φωνάζω, να φωνάζω να νοιάζει λίγο η κατοικία στην οποία νευριάζαν κάποιον, αλλά δεν μπορώ. Μπορεί να αρχίσω να ηρωνεύκουμε πάρα πολλά. Μπορεί να... Αλλά με ξύνω που δεν νευριάζει να φωνάζω. Εξαρτάται με τι αναλύγασουν, αλλά εμένα είναι αυτό τον άλλο. Δεν μπορεί να είναι και άσχημα με τον τρόπο να του μιλήσω. Δεν μπορεί να του αξίσω κάτι που δεν θα το νόμο, δεν σου ψυχολογικά επειδή το φωνάζει ή κάτι. Αυτό έτσι. Άμα γίνει κάτι και είσαι χαρούμενη, τι κάνεις, ας πούμε, όχι απέναντι ένα γεγονός, άμα είσαι γενικά happy, ας πούμε, να χαμογελάσεις, να χανίζεις, τι θα μπορεί να κάνεις. Γελώ συνέχεια. Ενώ σκεφτούμε το συνέχεια και γελώ συνέχεια, μπορεί το μόνο. Ενώ σκεφτούμε το ενώ μιλώ πολλά, είναι χαρούμενη. Βασικά δεν είναι διάθεση του και είναι σупер εντάξει να είναι χαρούμενη. Ενώ θεωρώ όλα τέλεια, ενώ ναι. Ξέρεις, αγαπούσε πάρα πολλά. Αν είσαι λυπημένη, τι κάνεις, ας πούμε, κλαίεις, νευριάζεις, θέλεις κάποιον, θέλεις να μείνεις μόνη σου, θέλεις να κλαίεις ώσπου σου περάσει. Λυπημένη για ποιον άλλο, απλά αν είμαι λυπημένη, γίνον το... φωνάζει με τον άλλον, ας πούμε, απλά δεν συνεχίζει άλλα πράγματα. Είσαι πάρα πολλά down, μιλά πολλά, απλά πλήρως και κάθεσαι και με άλλες μέρες, απλά κάθεσαι και σκέφτεσαι, αφαιρείσαι κάτι. Εξαρτάται για ποιον πράγμα είναι λυπημένη για να σου λέω. Λέω ότι σου λέω πάντα για όλα τα πράγματα. Μάλιστα. Αλλά κλαίω, δεν είναι πρόβλημα. Είσαι άνθρωπος που κλαίει εύκολα, δηλαδή, ενώ δεν θα κλάψει μόνο αν πεθάνει κάποιος. Όχι, κλαίω πάρα πολλά εύκολα. Μπορεί να κλάψεις, ας πούμε, επειδή έσπασε, ξέρω, το ποντίκι σου, ξέρω. Όχι, δεν θα κλάψω γιατί μου. Γιατί δεν θα κλαίω. Ενώ σου... Αν σπάσει κάτι, δεν μπορώ ποτέ να στήσω να κλαίω. Δεν είναι βρεθനാൽ. Όχι. Αλλά να κλαίω στο τέλος κάποιου έργου πάντα, στάνταρ, ό,τι έργο υπάρχει. Ενώ άμα χωρίσουν κάποιοι έργο τους τρέχουν, δεν είναι να κλαίω. Το κάνω καλά. Ενώ συγκίνησε. Μόνο θέλω να συγκίνησε το κλαίω. Λέω που είναι ευράκια. Είναι πολλά σπανιά. Πιστεύεις ότι έχεις κάτι... Έχεις μια ξεχωριστή συνήθεια, ας πούμε, ενώ σου έχει... Ξέρω, να βάλεις πίπελο, ας πούμε, ή να κάνεις τα μαλλιά σου ή κάτι με η γλώσσα σου. Έχεις, ας πούμε, μια ξεχωριστή συνήθεια, όχι απαραίτητα τικ, είναι και τικ. Μια συνήθεια, ας πούμε, που όπου κάτσε να εγκάνεις. Δεν κάνω μικρά. Ενώ να κάνω τον ίσο μαλακά εντρωτάνε. Απλά, δεν μπορώ να σου περιγράψω. Περιγράψω μόνο όπως το λέει.
κάνεις κάτι άλλο, ενώ σου μπορείς να σκεφτείς τον εαυτό σου να κάνει κάτι άλλο τώρα. Τώρα αυτή τη στιγμή. Όχι, γενικά ενώ σου μπορείς να σκεφτείς κάτι που κάνεις, που μόνο εσύ το κάνεις, ας πούμε. Ναι, θέλω πράγμα να μάθει όμως να κάνουμε και πρέπει να κάνω δεν μπορώ. Όχι, τώρα δεν ξέρω. Πιστεύεις ότι έχεις τικ. Ναι, ήταν αυτά. Πιστεύω ότι έτσι φορές που τάξει και λίγο πολλά, με το λάδι. Δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω αν εσύ μια απλά την κουράσει. Προσπάθησες ποτέ να το σταματήσεις ή να το ελέγξεις. Όχι, ενώ σου έτσι, απλά εμένα ότι το κάνω, απλά να με κουράζει δεν είναι το κάνω. Να είναι γλυκά, ενώ είμαι ένα κλειό που έχει ξανά κάτι, δεν θέλω να το πει. Δεν ξέρω. Απλά το μεγάλα, όχι, δεν ξέρω. Αλλά ότι μπορεί να κλειώ πιο έντονα να μάθει. Δεν ξέρω τι άλλο να μην είναι. Αλλά το ότι ακάμνα το νησί μου, είναι ο νησί. Μάλιστα. Ένα λεπτό. Να, κάνουμε διάλειμμα.